Γεια τα παιδιά. Εγώ είμαι ο Αλιεύ και είμαι από το Ιράκ. Και καλώς ήρθατε το κανάλι από την ΔΕΗ. Είμαι και λίγο Αλβανός. Η μάνα μου ήταν από την Αλβανία, από τα Τύρανα, και ο πατέρας μου ήταν από το Ιράκ. Γι' αυτό είμαι και λίγο Αλντανός και λίγο Ιρακινός. Και σε αυτό το κανάλι, όπως είπατε από την περιγραφή, θα μιλάμε από την περιγραφή του καναλιού. Θα μιλάμε για διάφορα θέματα που γίνονται. Έχουμε βάσει ένα short με τον YouTuber Άγγελος Live React, που στο live του που έκανε χτες έφτασε, δεν θυμάμαι και κούπωσες. Ούτε control δεν τιμάται για το, γιατί control είναι παππού μου στο control και παππού μου ξεχνάει εύκολα. Αλλά να μιλήσουμε για το θέμα. Wait. Κάπου να κάτσω. Να μιλήσουμε για το θέμα με το Πάτερ Παρθένιο. Παρθένιο. Sorry για τα ελληνικά μου. Δεν είμαι Έλληνας, όπως είχε πει και ο μεγάλος Ομάρ. Δεν είμαι Έλληνας, αλλά οκ. Ο Παρθένιος ήταν YouTuber που έκανε το παπά, βασικά δεν ήταν παπάς, και παίρνε πάρα πολύ κοκαίνη. Έφτιαχνε συνταγές στο κανάλι του, στο Πάτερ Παρθένιος, που τον έχω και subscribe, τον άτιμο, και βάζε μέσα κοκαίνη και τέτοιο χόρτο. Εγώ που τα λέμε καλή, δεν το είχα σκεφτεί, αλλά όχι, μην με πάτε φυλακή, σας παρακαλώ. Έχω μπει φυλακή εγώ και 127 φορές νομίζω. Λοιπόν, όχι το σταμό, είμαι κακάς. Αυτό που λέτε είναι. Αλλά αυτό θέλαμε να πούμε. Δεν έχουμε και πολλά να πούμε τώρα, γιατί πάντως τώρα η γνώμη μου για μένα είναι, γιατί έχω κάνει εγώ τέτοια πράγματα, αλλά μέσα στο φαγητό, να το δοκίμαζε κανένας χριστιανός και να φταίνε στον Άγιο Πέτρο. Μαμά, δηλαδή. Και άλλαζε και από ό,τι βάζει στον Πέτρο το κουσουλό, άλλαζε τα ράσα και ήταν πουκάμισο. Αχ ρε, και όπως έβγαλε ο DJ Notice, βρε τον παπά, βρε τον παπά, βρε τον YouTuber τον παπά. Εντάξει, αυτά, κάντε like, subscribe για να βλέπετε και άλλα γεγονότα από το κανάλι, από την ΔΕΗ είμαστε. Και δεν είμαι μόνο εγώ, είναι και Πακιστανοί, εδώ μέσα, είναι και Αιγύπτιοι, και άλλοι Αλβανοί είναι, Πακιστανοί, Αιγύπτιοι, και απατεώνες από το Ζεφύρι που έχουν μπει και αυτοί πάρα πολλές φορές φυλακή. Αντίο, αυτό είναι το βίντεο, οπότε με αυτές τις μαλακίες κάντε. Αντίο.